Είμαστε εδώ στην πλατεία στο Ριζοβούνι. Κάνουμε την προετοιμασία μαζί με τους κατοίκους του χωριού και στείνουμε τα τραπέζια, τα γλυκίσματα, φτιάχνουμε τα δώρα, μέχρι τη στιγμή που θα έρθει η ώρα να ανάψουμε το δέντρο. Για μας ως έμφαση σε αυτή η μέρα ήταν ιδιαίτερα σημαντική. Το χωριό ζωντάνεψε, η μουσική ηχούσε παντού. Άγγιξε λίγο το όραμα που είχαμε για αυτό το χωριό. Η ομάδα της έμφασης έχει στηρίξει πάρα πολύ το χωριό μας. Τέτοιες ομάδες είναι πολύτιμες για τους τόπους που έχουν ανάγκη. Τα κορίτσια μας βλέπουν και ανοίγουν τις αγκαλιές τους. Το κάνουν με την ψυχή τους πάνω απ' όλα. Ο μόνος φορέας που υπολογίζει το χωριό μας, που συμμερίζεται αυτό που περάσαμε, είναι η οικογένειά μας πλέον. Η έμφαση σε όλη η ομάδα. Είμαστε εδώ στο Δημοτικό Σχολείο στο Ριζοβούνι και έχουμε προγραμματίσει με μεγάλη μας χαρά να γίνει η διανομή κρεάτων με δωρεά της εταιρείας Φλωρίδη. Θα καλύψουμε 110 οικογένειες. Τον τελευταίο χρόνο που βρισκόμαστε σταθερά στο χωριό έχουμε διαπιστώσει πόσο σημαντική είναι η επιστημιστική στήριξη. Η εταιρεία Φλωρίδης μας έδειξε εμπιστοσύνη από την πρώτη στιγμή και αυτό είναι κάτι το οποίο μας έχει χαροποιήσει ιδιαίτερα και ελπίζουμε να συνεχίσουμε να μπορούμε να το προσφέρουμε.